Ουάκι. Ο Ουάκι είναι ένας τροβαδούρος. Κρυστάλλινη φωνή, νερό που τρέχει από τις ψηλές κορφές του Χουαράζ, καρδιά πελώρια, σμαραγδένια. Χτίζει τραγούδια υπέροχα και τραγουδά. Είναι θεμέλιο στο γιγάντιο φλούριο του Σαξαουαμάν. Ο Ουάκι είναι ένα ποίημα δυνατό, πολεμιστής ιαουάρος, περιπλανόμενος μαχητής και μουσικός. Είναι ο άρχοντας της οροσειράς, της ζούγκλας και της πάμπας. Ο Ουάκι είναι ένα σύμβολο, από τους πόλους ως τον Ισημερινό. Αστέρι για νέους μάγους. Καθαρόαιμος Ινδιάνος που επέζησε από του Κολόμβου τον αφανισμό. Ο Ουάκι είναι μοναδικός φιλάνθρωπος. Μοιράζει αφιδώς το χρόνο της ζωής του, κερνάει κέφι, προσφέρει περηφάνεια. Σε ήρωες και ταξιδιώτες φωτίζει τη διαδρομή. Ο Ουάκι είναι ο κάθε φθόγκος, ο κάθε γλυκόπικρος στίχος που βγαίνει από τα τσαράγκος, τα ζαμπόνια, τα τύμπανα και τα πνευμόνια. Η φήμη του απλώνεται με απίστευτη ηχό στις κορδιλιέρες και στα αλτιπλάνα. Ο Ουάκι είναι η αγάπη, η μουσική, ένα εγκλωβισμένο τσάγκουαρ που υπάρχει στην ψυχή του. Λίμα 1987.